Καλησπέρα, είμαι ο Chris19 και σήμερα παίζουμε στον Hypixel. Δεν ξέρω τι θα παίξω βασικά και το είπα αργά γιατί ξέρει αυτός γιατί. Όποιος και αν βλέπει αυτή τη στιγμή ξέρει ποιος μου είπε γιατί να το πω αργά. Δεν έχω όρεξη να παίξω TNT Run, δεν ξέρω για να πάρει έναν λόγο. Έχει πολύ φάση το TNT Run. TNT Run. Run, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω αν θα είναι μεγάλο βίντεο μικρό. Γύρω στα... ξέχασα να βγάλω αυτό. Γύρω στα 10 λεπτά θα είναι περίπου. 8, 7, δεν ξέρω. Επίσης δεν θέλω να σας ευχαριστήσω για τα 74 sub που μου κάνατε και για τα 76 που είχα πριν και μου κάνατε subscribe και για τα... περίμενε, και για τα dislike που έχω, ναι, τα ξέχασα αυτά που μου έχετε κάνει όλοι. Βασικά ξέρει αυτός που μου έχει κάνει. Αμά ξέρεις ποιος? Γαμώτο. Μιλάω για που συντονίζομαι, καταλάβατε. Αυτό είναι, αλλιώς θα παίζα πολύ καλά. Επίσης ξανά ανοίξω Suspicious. Τώρα τι έκανα, παίρνει σόλτο. Γιατί τώρα θα πέσω αναγκαστικά, αλλά ξανά ανοίξω Suspicious. Δεν ξέρω τι υπάρχει και season 4 λένε, εγώ δεν θυμάμαι σε ποιο season είχα μπει καν. Αλλά αφού λένε season 4 θα παίξω season 4. Οπότε από εβδομάδα, μπορεί και αύριο. Απλά ξέρετε τι, κάνω αυτά τα... τις αρχές ξέρω εγώ, παίρνω ξύλο και τέτοια γιατί δεν είναι ωραίο να τα φτιάχνω στο βίντεο αυτά. Απλά εμείς θα πάμε για mine, θα πάμε nether. Αν λέγεται έτσι έχω να παίξω πολύ καιρό Minecraft. Πάμε nether, πάμε παντού. Nice Zombie Army δεν ξέρω πότε ξανανεβάζω, λίγα την άλλη εβδομάδα γι' αυτό. Εμένα μου άρεσε το Nice Zombie Army, δεν ξέρω για εσάς. Πέφτεις! Όχι ρε, τώρα. Δεν ξέρω αν σας άρεσε εσάς, εμένα μου άρεσε. Τρομάζω ρε φίλε. Πέφτει αυτό κάτω, 8 νεκροί λέει. Κάτσε λίγο να συγκεντρωθώ. Παπ. Τι άλλο θέλω να πω? Δεν ξέρω τι άλλο θέλω να πω. Έκανα ένα βίντεο για update και δεν ξέρω καν τι θέλω να πω. Απλά έτσι είπα να το κάνω. Το βράδυ στο σκοτάδι. Ξέρω τι θέλω να πω ρε φίλε. Όχι ρε! Νίκησε ο άλλος. Hacker, report. Μόμο λέγεται ο άλλος. Το avatar το όλο. Φανταράκι. Κάνει record μισό. Έχουμε 3 λεπτά, εντάξει, που είμαστε. Θέλω να παίξω. Πάτσε πως λέγεται, περίμενε. Farm Hunt. Θέλω να γίνω ζώο. Ναι, κάπως το πες και αυτό. Και θέλω να γίνω σε ζώο ρε φίλε για να μεταμορφώνουμε τέτοιο. Σε διάφορα ζώα. Έγινα Hunter. Τι παίχτηκε? Ωραία, είμαι animal. Κολλάω. Ωραία. Θα γίνω λύκος. Πάω να κρυφτώ. Αυτό το παιχνιδάκι μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί ρε φίλε, έχει έτσι κρυψώνες και τέτοια φάση. Και πρέπει να κρυφτείς και καλά, πολύ καλά. Αλλά όλα τα σημεία τα ψάχνουν συνήθως αυτοί. Εγώ θα κρυφτώ εδώ πέρα, δεν με βρει ποτέ κανένας. Στην γωνία. Οπότε εγώ τώρα είμαι και καλά κοτόπουλο. Αλλά και καλά. Με κατάλαβε. Θέλω να τον πετύχω. Με βρήκε. Λοιπόν, πού να πέσω δεν ξέρω. Απ' την άλλη δεν μπορώ να φύγω. Απ' την άλλη να φύγω, μπράβο.
βρήκε ρε. Άντε ρε μαλάκα, τώρα επειδή είναι τον άλλο. Δεν γουνιέμαι καν, θα είμαι έτσι. Έτσι εδώ. Και αυτό. Πρέπει να κρύβεσαι και να μην σε βρουν οι Hunter και σε σκοτώσουνε. Και εγώ είμαι Αγγελάδα. Είναι 11 animals και 8 hunters μέχρι στιγμής. Καλά τα πάμε. Έχουμε βρει την τέλεια κριτσόνα. Κόφι λέγει το άλλος. Trumpeting Warlocky. Super Diamond. Γόλφισσα. Αλητία. Αντί για γούλφισσα, γόλφισσα. Αντί για... Όχι αρχιτένος. Και την κάτσαμε. Οχ. Όχι ρε μάλλον. Βρήκε. Οπ. Βγήκα από το Minecraft λέει. Κάτσε πάμε άλλη μία. Άλλο ένα game. Τι ωραίο. Πόσο ώρα έχουμε? Ωραία. 3 λεπτά. 2. Ένα game θα παίξω μόνο. Δεν ξέρω τι. Build Battle. Όχι. Dragon Wars. Hot in the Wall λέει. Φάση, τι είναι αυτό? Όλοι τις λέβες του μορφή. Δεν είναι και τι καλύτερο παιχνιδάκι. Αλλά τόσο χρόνο έχουμε. Αυτό θα παίξουμε 9. Αν δεν πείτε τελειώνεται. 7 βγήκε λέει ο άλλος. Κάτσε γιατί βγαίνω, ήταν εγώ κι εγώ. Βασικά κάτσε να σας δείξω λίγο στον σερβερ μας. Είναι ανοιχτός. Στον Auspicious. Μέχρι στιγμής είμαι μόνο εγώ. Είμαι στο παιδί αυτό εδώ. Του κλέβω τις φάρμες. Γιατί είναι γαμάτο να το κλέβει τις φάρμες και να μην το ξέρει. Κλέβω τα κρεμμύδια, τις φάρμες. Τους πάω τις πόρτες. Του κλέβω τα διαμάντια. Και να φαντάζεσαι το έχω σπίτι. Πάντως κοιτάξτε φίλοι, έχει χτίσει το τρελός. Αυτό εδώ πέρα. Και όλο αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν το έχει χτίσει ο ίδιος πάντως. Όλο αυτό εδώ πέρα. Όχι, τι βλέπω εδώ. Τι είναι αυτό? Amazing. Τώρα πρέπει να κάνω το ίδιο και να πέσω πάνω στον κάτω. Σκαβαριέμαι. Έχει δει κάτι βίντεο που τρώνε κάτι κάκτους. Τι βλακίες ρε φίλε. Κοίταξε εδώ τι έφτιαξε, δεν είναι τελειώσει. Και εδώ. Να, κάνει όμως ωραίο ρε φίλε. Έχει κάνει πολύ ωραίο σαν το push, αλλά... Κοίταξε εδώ, amazing. Τι έχει φτιάξει το τρελός? Μήπως είναι διάφορα σπίτια, δεν παίζει να είναι ενός ρε φίλε αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό? Land by Dream Team. Βλέπω. Έχει κοκκοκότες. Εδώ πέρα αν πέσεις πώς ανεβαίνεις, δεν υπάρχει λύση. It's Pro Girl Gamer. Και Hi Picagel, δεν ξέρω πώς λέγεται. Ναι. Έχουνε πραγματάκια εδώ. Θα τα κλέψουμε και αυτά. Φυσικά και κάνω πλάκα. Και τι έχουνε φτιάξει τρελή ρε φίλε. Κάτσε και με αυτό ναι. Στο σπίτι αλλού. Θέλω να γίνει πρωί γι' αυτό. Αυτά έχω βρει μέχρι στιγμής. Ψάχνουμε... Ναι, εγώ τα έχω βρει. Ψάχνουμε καλά πράγματα. Από εβδομάδα που θα έχω φτιάξει θα έχω βρει και sword και όλα αυτά. Θα πηγαίνουμε για mine. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.